Οι περισσότεροι άνθρωποι ζουν μέσα σε ένα νοητικό Matrix. Ο όρος Matrix προέρχεται από την ταινία The Matrix, όπου οι άνθρωποι ζουν μέσα σε μια εικονική πραγματικότητα χωρίς να το γνωρίζουν καν. Δέχονται τη μετριότητα, τις ρουτίνες και τις περιοριστικές τους πεποιθήσεις χωρίς να τις αμφισβητούν. Το Matrix μας κρατά πίσω από την πραγματική μας δυναμική. Για να γίνεις η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου, πρέπει να βγεις από το νοητικό Matrix και να αρχίσεις να σκέφτεσαι ανεξάρτητα και ελεύθερα. Πώς να το πετύχεις αυτό? 1. Αμφισβήτησε τις πεποιθήσεις σου. Μην αποδέχεσαι τίποτα ως δεδομένο, καθώς δεν υπάρχει μόνο μία αλήθεια. Αναρωτήσου γιατί πιστεύεις αυτά που πιστεύεις και αν είναι πραγματικά δικές σου πεποιθήσεις ή απλά επιρροές από το περιβάλλον σου. 2. Διάβασε βιβλία και μάθε νέα πράγματα. Εμπλούτισε τις γνώσεις σου και άνοιξε τους ορίζοντές σου σε τομείς που θα σου δώσουν μια ευρεία καλλιέργεια. 3. Βγες από τη ζώνη άνεσή σου. Δοκίμασε νέες εμπειρίες. Όταν ξεπεράσεις τα όρια σου, ανακαλύπτεις νέες πλευρές του εαυτού σου και αυξάνεις την αυτοπεποίθησή σου. Και τότε αρχίζεις να αμφισβητείς το Matrix. 4. Συναναστρέψου με άτομα που σε εμπνέουν. Αναζήτησε ανθρώπους που σκέφτονται ανεξάρτητα και σε ενθαρρύνουν να κάνεις το ίδιο. Οι σωστές επιρροές θα σε βοηθήσουν να εξελιχθείς.